Ο αυτόματος πλήρωσης τοποθετείται σε εγκαταστάσεις θέρμανσης με σκοπό να ρυθμίζει την πίεση της εγκατάστασης, να εμποδίζει την επιστροφή του νερού στο δίκτυο ίδρευσης και να συμπληρώνει αυτόματα νερό στην εγκατάσταση όταν για κάποιο λόγο αφαιρεθεί νερό. Εγκαθίσταται στο σημείο σύνδεσης του δικτύου θέρμανσης με το δίκτυο ίδρευσης. Τον τοποθετούμε είτε οριζόντια είτε κατακόρυφα, ακολουθώντας όμως την φορά του βέλους και ποτέ με τον ρυθμιστικό διακόπτη προς τα κάτω. Επίσης, καλό είναι να τοποθετούμε μία βάνα διακοπής από κάθε πλευρά του αυτόματου πλήρωσης, γιατί αυτό συντομεύει κατά πολύ τον χρόνο της ρύθμισής του. Εδώ βλέπουμε ένα σχέδιο αυτόματου πλήρωσης σε τομή. Και εδώ μπορούμε να δούμε πώς είναι ένας αυτόματος πλήρωσης στο εσωτερικό του. Τα μέρη από τα οποία αποτελείται ένας αυτόματος πλήρωσης είναι τα εξής: ο μειωτής πίεσης, ο διακόπτης ροής, το φίλτρο, το μανόμετρο και η βαλβίδα αντεπιστροφής. Ο μειωτής πίεσης μειώνει την πίεση του νερού από το δίκτυο τροφοδοσίας στην απαιτούμενη τιμή για την εγκατάσταση θέρμανσης. Αποτελείται από το στροφείο, το ελαττήριο, το ελαστικό διάφραγμα, το ρυθμιστικό κοχλία μαζί με το περικόχλιο και το κλίστρο. Η πίεση που ασκεί το νερό κάτω από το διάφραγμα εξισορροπεί την πίεση του ελαττηρίου με αποτέλεσμα το κλίστρο να παραμένει στην κλειστή θέση. Όταν περιστρέφουμε τον κοχλία προς το συν, τότε το ελαττήριο συμπιέζεται. Ασκεί μεγαλύτερη πίεση στο διάφραγμα και ανοίγει το κλίστρο, με συνέπεια να εισάγεται νερό στην εγκατάσταση και να αυξάνεται η πίεσή του. Όταν αυτή η πίεση γίνει ίση με την πίεση που ασκεί το ελαττήριο, τότε το κλίστρο θα κλείσει και θα σταματήσει η εισαγωγή του νερού από το δίκτυο ίδρευσης. Όταν περιστρέφουμε τον κοχλία προς το μείον, το ελαττήριο αποσυσπυρώνεται, ασκεί μικρότερη πίεση στο διάφραγμα και το κλίστρο κλείνει νωρίτερα. Έτσι, εισάγεται λιγότερο νερό στην εγκατάσταση και η πίεσή του είναι μικρότερη. Ο διακόπτης ροής απομονώνει την εγκατάσταση θέρμανσης από το δίκτυο τροφοδοσίας, δηλαδή το δίκτυο ίδρευσης. Το φίλτρο χρησιμεύει για την συγκράτηση μικρών σωματιδίων που, αν περάσουν στις σωληνώσεις, μπορεί να προξενήσουν ζημιά σε διάφορα όργανα και συσκευές. Το μανόμετρο μας δείχνει την πίεση της εγκατάστασης στο σημείο που βρίσκεται ο αυτόματος πλήρωσης. Η βαλβίδα αντεπιστροφής αποτρέπει την επιστροφή του νερού από την εγκατάσταση θέρμανσης στο δίκτυο ίδρευσης, κάτι που θα έχει ως συνέπεια την μόλυνση του πόσιμου νερού της πόλης. Τέτοιες συνθήκες μπορεί να δημιουργηθούν όταν η πίεση της εγκατάστασης θέρμανσης γίνει μεγαλύτερη από την πίεση του δικτύου ίδρευσης. Για παράδειγμα, όταν έχουμε αυξημένη κατανάλωση στο δίκτυο ίδρευσης ή όταν συμβεί υπερθέρμανση στο σύστημα θέρμανσης και ανέβει υπερβολικά η πίεσή του. Υπάρχουν αρκετοί τύποι αυτομάτου πλήρωσης με διαφορετική μορφή αλλά με την ίδια αρχή λειτουργίας. Η πίεση στην οποία πρέπει να ρυθμίζεται ο αυτόματος πλήρωσης είναι 0,5 μπαρ πάνω από την στατική πίεση της εγκατάστασης. Στατική πίεση είναι αυτή που ασκείται στο κατώτερο σημείο της εγκατάστασης θέρμανσης λόγω του ύψους της. Στατική πίεση ίσον συνολικό ύψος εγκατάστασης θέρμανσης σε μέτρα δια 10. Η ρύθμιση του αυτόματου πλήρωσης, που έχει βάνα και από τις δύο του πλευρές, γίνεται ως εξής. Με κλειστή την βάνα εξόδου, περιστρέφουμε το ρυθμιστικό στροφείο προς τα δεξιά, δηλαδή προς το συν, μέχρι να πετύχουμε την επιθυμητή πίεση. Σφίγγουμε το ασφαλιστικό παξιμάδι, εάν αυτό υπάρχει. Ανοίγουμε την βάνα εξόδου για να εισέλθει το νερό στην εγκατάσταση. Όταν η πίεση της εγκατάστασης γίνει ίση με την πίεση που ρυθμίσαμε, τότε ο αυτόματος πλήρωσης θα διακόψει την εισαγωγή του νερού. Εάν θέλουμε να μειώσουμε την πίεση της εγκατάστασης, κλείνουμε την βάνα στην είσοδο του αυτόματου πλήρωσης και ανοίγουμε την βάνα αποστράγγισης του Λέβητα.
Όταν η πίεση πέσει κάτω από την επιθυμητή τιμή, τότε ρυθμίζουμε εκ νέου τον αυτόματο πλήρωσης, όπως περιγράψαμε προηγουμένως. Για να ρυθμίσουμε έναν αυτόματο πλήρωσης χωρίς βάνα στην έξοδό του, κάνουμε τα ακόλουθα. Ανοίγουμε την βάνα του δικτύου ίδρυυσης και τον διακόπτη ροής. Περιστρέφουμε το στροφείο προς το συν, ώστε να εισαχθεί νερό στην εγκατάσταση. Όταν η πίεση φτάσει στην επιθυμητή τιμή, τότε περιστρέφουμε το στροφείο προς το μείον μέχρι να σταματήσει η ροή του νερού. Για να ακούσουμε καλύτερα αυτό τον ήχο, μπορούμε να ακουμπήσουμε τη μύτη ενός κατσαβιδιού στον αυτόματο πλήρωσης και την χειρολαβή του κατσαβιδιού στο αυτί μας.